έχουμε. Πάμε. Πάμε, το έχουμε. Κλείς το παράθυρο. Έτσι. Λοιπόν, με ξύπνησε στις 7.30. Ψέματα λέει. Δεν λέω ψέματα. Με ξύπνησε στις 7.30. Με πήγε στο βράχο. Κολυμπήσαμε κοντά μια ώρα. Ναι. Το έχουμε και κάποια ηλικία, δεν μας αγγίζει, μας αγγίζει. Κολυμπήσαμε κοντά μια ώρα. Αφού φύγαμε από το υπέροχο Αλωνάκι, θα πάμε πισίνα. Τώρα πάμε πισίνα. Και μετά πάμε ποτάμι. Ποτάμι. Θα το κλείσουμε. Θα το κλείσουμε σήμερα. Νερό. Πολύ νερό σήμερα. Αλλά εκεί που ήμασταν λοιπόν και κολυμπούσαμε γύρω από το βράχο, κάναμε μία σύλληψη μαζί. Και οι δυο μαζί. Όχι μόνες μας. Μια σύλληψη που αξίζει να τη μοιραστούμε με όλες τις γυναίκες του κόσμου. Και εμείς θα τη δώσουμε. Και εσείς, άμα τη θέλετε. Κρατήστε την. Εγώ λοιπόν, πολλά χρόνια, κάθομαι κάτω από μια μιλιά. Εγώ ας πούμε αχλαδιά. Ας πούμε αχλαδιά. Μιλιά εγώ, αχλαδιά στα προύλα. Και μας έδινε, μου έδινε η μιλιά τα μήλα και εγώ έτρωγα ωραίο το μήλο, το έκανα και μιλόπιτα, το έκανα και μήλο με κανέλα στο φούρνο, αλλά μήλο. Μήλο. Εσύ, είχες σχέδια για το χλάδι? Και εγώ, μία από τα ίδια. Μία από τα ίδια. Το πρόβλημα ποιο ήταν? Η μιλιά. Μιλιά ήταν. Εγώ όμως λαχταρούσα, αδειμονούσα, ευχόμουν, προσευχόμουν και στη συνέχεια θύμωνα. Γιατί δεν έπαιρνες άλλα φρούτα? Ναι, ήθελα φράουλες. Και έλεγα δώσ' μου μια φράουλα ρε εσύ, δώσ' μου και λίγα σταφύλια. Εσύ ζητούσες άλλα φρούτα? Ναι, μη του. Κι εγώ. Το λάθος. Αλλά πώς να πάρεις τώρα από την αχλαδιά και από τη μιλιά άλλα φρούτα? Γίνεται? Γιατί προσπαθούσαμε? Έτσι νομίζαμε. Τι νομίζαμε? Ότι θα παίρναμε και άλλα φρούτα. Αχλάδια, πορτοκάλια, μήλα. Είναι έξυπνο αυτό? Καθόλου. Εμείς περνιόμαστε για έξυπνες εντωμεταξύ, έτσι. Να σημειωθεί. Το γλεντάμε όταν καταλαβαίνουμε πόσο δεν είμαστε. Λοιπόν, εγώ 50. 52. Και μόλις έχουμε διαπιστώσει ότι όταν κάθεσαι κάτω από ένα δέντρο δεν μπορείς να αξιώνεις να σου δώσει κάτι άλλο πέρα από αυτό που γονιδιακά είναι. Έχει και είναι. Και σε κοιτάει ο Θεός. Και σου λέει σήκω. Τίποτα εσύ. Κουνήσου σου λέει, εσύ δεν είσαι δέντρο. Εσύ. Το είδαμε τώρα, το πρέπει να ακολουθούμε. Τι κάνουμε παρακάτω. Λοιπόν, στον κήπο λοιπόν, για να σας δώσουμε τη λύση. Γιατί εμείς μπορεί το πρόβλημα να το πιλατεύουμε χρόνια. Χρόνια. Αλλά όταν βρούμε τη λύση, έτσι, την έχουμε για μοιρασιά. Ποια είναι η λύση? Η λύση είναι παίρνεις το καλάθι και πας παρακάτω, κορίτσι. Πας παρακάτω. Έχει και άλλα φρούτα, λαχανικά. Δοκιμάζεις. Ό,τι σου κάνει το κρατάς. Ό,τι δεν σου κάνει, γεια σας. Βάζεις και λίγο στο καλάθι. Βάζεις. Για να έχεις. Για έχος. Και σταματάς να θυμώνεις με τα δέντρα που βγάζουν τον καρπό για τον οποίο έχουν δημιουργηθεί. Έτσι. Τους το συγχωρείς που δεν έχεις να τους συγχωρήσεις και τίποτα στην τελική. Και ο Θεός κάποια στιγμή σε κοιτάει και λέει άντε παιδί. Κατάλαβε το παιδί ότι έχει και παρακάτω φυτά. Πάμε παρακάτω με ένα καλάθι. Γιατί δεν έχει νόημα η ζωή. Μάτια καλάθια να την τελειώνουμε. Πάμε πισίνα. Πάμε, φύγαμε. Πάμε πισίνα.